Έχει έρθει ο Μπραμ Πιτ στην Ελλάδα και έχει έρθει και η κοπέλα του, λέει, μαζί, που συνήθως δεν πηγαίνει μαζί του στα γυρίσματα. Τι φοβήθηκες, Μαρή, μη σου φάμε τον άντρα? Ξέρεις ότι εμείς εδώ έχουμε πρωθυπουργό το Μητσοτάκη, δεν ξέρουμε αν θα βγάλουμε το μήνα. Έχουμε τον Άδωνη, δεν ξέρουμε, τον δίρανε, δεν τον δίρανε. Θα ξαναπάει σε εγγένεια, πόνεσαι, δεν πόνεσαι. Βρέχει και δεν ξέρουμε κατά πού να φύγουμε. Βαράει το 112 πάνω αριστερά, πάνε δεξιά, μην κουνιέσαι. Έχουμε θέματα, αγάπη μου γλυκιά. Δεν έχουμε την ψυχραιμία και την υπομονή να επικεντρωθούμε στον μπραντ αυτή τη στιγμή. Κράτα τον άντρα σου, δεν στον παίρνει καμία. Ωχ, Παναγία μου. Έχει έρθει ο Μπραμ Πιτ στην Ελλάδα και έχει έρθει και η κοπέλα του, λέει, μαζί, που συνήθως δεν πηγαίνει μαζί του στα γυρίσματα. Τι φοβήθηκες, Μαρή, μη σου φάμε τον άντρα? Ξέρεις ότι εμείς εδώ έχουμε πρωθυπουργό το Μητσοτάκη, δεν ξέρουμε αν θα βγάλουμε το μήνα. Έχουμε τον Άδωνη, δεν ξέρουμε, τον δίρανε, δεν τον δίρανε. Θα ξαναπάει σε εγγένεια, πόνεσαι, δεν πόνεσαι. Βρέχει και δεν ξέρουμε κατά πού να φύγουμε. Βαράει το 112 πάνω αριστερά, πάνε δεξιά, μην κουνιέσαι. Έχουμε θέματα, αγάπη μου γλυκιά. Δεν έχουμε την ψυχραιμία και την υπομονή να επικεντρωθούμε στον μπραντ αυτή τη στιγμή. Κράτα τον άντρα σου, δεν στον παίρνει καμία. Ωχ, Παναγία μου.